Καλησπέρα παιδιά, εδώ είμαι σε ένα ρηχό κομμάτι το οποίο κάνει κέφαλους και κάποιες φορές κρατάει και κάποια λαβράκια. Εδώ έχω βρει ένα πολύ μεγάλο κοπάδι με κέφαλους. Τους κέφαλους μπορείς όταν τους βρίσκεις στα ρηχά να τους κόψεις και αν τους κόψεις μια-δυο φορές καταλαβαίνεις από ποιο σημείο δεξιά-αριστερά θα φύγουν τα ψάρια. Εδώ έχω εστιάσει στο μεγαλύτερο κέφαλο, στον οποίο του κάνω και μια πάρα πολύ κακή βολή. Στα μεγάλα κοπάδια να ξέρετε ότι αν δεν εστιάσετε σε ένα ψάρι, σίγουρα θα χάσετε οποιαδήποτε ευκαιρία για να κάνετε βολή ή θα κάνετε βολή σε κάποιο ψάρι τελευταία στιγμή το οποίο θα το χάσετε. Εδώ επειδή βλέπω ότι το ψάρι έχει χτυπηθεί χαμηλά στην κοιλιά, αφήνω πάρα πολύ το μολυνέ για να μην σκιστεί και όταν το ψάρι έχει χαζοβραχώσει πιάνω τη βέργα, την ξαναοπλίζω και αφού το πλησιάζω σιγά σιγά δεν το πιάνω μη τυχόν σκιστεί και το χάσω, αλλά του κάνω μια βολή. Η βολή είναι στο κεφάλι, οπότε έχω πλέον στα χέρια μου έναν πάρα πολύ ωραίο κέφαλο. Ευτυχώς το ψάρι έχει ρίξει τα αυγά του γιατί ήταν θηλυκό και με αυτή την τεχνική την οποία την έχω δει από άλλα παιδιά σιγουρεύουμε θυράματα τα οποία έχουν κακές βολές. Εδώ βλέπετε ένα πάρα πολύ ωραίο ψαράκι το οποίο θα γίνει ψητό. Αυτού του είδους κέφαλοι μου αρέσουν πάρα πολύ, έχουν πολύ νόστιμο κρέας και αξίζει να τους χτυπήσετε. Μικρότερα μεγέθη αλήθεια είναι ότι δεν επιχειρώ, αλλά αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μέγεθος. Καλές ανάδυσεις παιδιά, να είστε καλά.